φεγγαράκι μου να βρω, φάγε μου να περπατώ. Η δύναμη μου αστήρευτη πηγάζει απ' τα ωραία, μα δεν θα ήταν αρκετή χωρίς τέτοια παρέα. Σήμερα επισκεφθήκαμε τον ξενώνα του Συλλόγου Φλόγα. Πρόκειται για ένα σπίτι το οποίο δημιούργησαν οι γονείς που τα παιδιά τους ήρθαν αντιμέτωπα με τον καρκίνο. Κοντά μου έχω την ψυχή, θα έλεγα, του Συλλόγου Φλόγα, την κυρία Τριφωνίδη. Είναι μια ασθένεια η οποία είναι παρεξηγημένη από τον κόσμο. Δεν γνωρίζει πολλά για αυτήν ή δεν θέλει να ξέρει. Ο κόσμος δεν θέλει να ακούσει. Θεωρεί ότι δεν είναι για μας, ότι είναι μόνο για το διπλανό μας. Καλό είναι να ενημερωθούμε, να ξέρουμε ότι ο καρκίνος δεν είναι μεταδοτικός και δεν είναι ανίατος. Είναι ένα λαχείο που κερδίζουμε, τι να πούμε. Είναι ένα λαχείο. Σας έδωσε πολύ δύναμη όμως για να βοηθήσετε όλα τα υπόλοιπα παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι όλοι οι γονείς που μπαίνουν σε αυτή την εμπειρία βγαίνουν πολύ διαφορετικοί. Δεν ξαναβγαίνεις ο ίδιος άνθρωπος από αυτόν τον κεραυνό. Γιατί ναι, τα 3 στα 4 γίνονται καλά, τα περισσότερα γίνονται καλά, αλλά κάποια παιδιά μας φεύγουν. Η κόρη μου αρρώστησε 4 χρονών και μας έφυγε στα 6 της. 2 χρόνια προσπαθήσαμε, αλλά δεν τα καταφέραμε. Ήταν και χρόνια τώρα που είχαμε ένα άλλο επίπεδο ιατρικής. Πόσα χρόνια μετράει ο Σύλλογος? Ο Σύλλογος είναι 32 χρόνια και κάθε χρόνο και πιο πολλοί γονείς στηρίζουμε το παιδί και ιατρικά και ψυχολογικά και κοινωνικά. Πόσο καιρό είστε εδώ? Είστε και συμπατριώτισσα? Ναι, είμαστε από τη Ρόδα και έχουμε έρθει μία μέρα πριν τα Χριστούγεννα, εδώ στη Φλόγα. Αλλά είμαστε εδώ από τις 17 του Δεκέμβρη. Ποια ήταν τα συμπτώματα, τι σας ανησύχησε τόσο πολύ? Στον πανάκι του εγώ το ανακάλυψα, ήταν λίγο διεγκωμένος ο όρχης του και πήρα τον παιδίατρο μου τηλέφωνο και όταν τον είδε το Ραφαήλ, τον είδα ότι είναι ανήσυχος ο παιδίατρος και κατάλαβα ότι κάτι δεν πάει καλά. Και μετά ξεκινήσαμε όλη τη διαδικασία. Μας έστειλε Αθήνα. Λέει πηγαίνετε καλύτερα εκεί που είναι κατάλληλοι γιατροί, θα το δουν καλύτερα το παιδί. Και έτσι ήρθαμε εδώ. Είστε και οι δύο μαζί του και ο σύζυγος? Στην αρχή ήμασταν και 2, αλλά λόγω ότι ο άντρας μου έπρεπε να γυρίσει στη δουλειά, γιατί κάποιος πρέπει να δουλέψει και από τους 2, γύρισε στη Ρόδα και από τότε είμαι μόνη μου εδώ με το παιδί. Έχετε άλλο παιδί? Έχω άλλο ένα αγοράκι 1 χρόνου. Τον έχετε αφήσει πίσω? Τον έχω αφήσει με την πεθερά μου στη Ρόδα. Και φαντάζομαι σας λείπει και εκείνος? Βέβαια. Και στο Ραφαήλ? Βέβαια, αλλά προηγεί το Ραφαήλ. Στατιστικά, με όλα αυτά τα παιδιά που έχετε φιλοξενήσει τόσα χρόνια, έχετε δει να γιατρεύονται τα περισσότερα? Η ιατρική έχει κάνει φοβερά βήματα μπροστά και η τεχνολογία βοηθάει σε αυτό. Σήμερα μπορούμε να πούμε ότι 3 στα 4 παιδιά μπορούν να γίνουν καλά, χωρίς παρενέργειες. Είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο αν σκεφτεί κανείς ότι ακόμα και πριν 30 χρόνια δεν είχαμε αυτά τα ποσοστά ίασης. Εδώ πέρα τα παιδιά τι πρόγραμμα ακολουθούν? Φαντάζομαι καθημερινά θα πρέπει να κάνουν κάποιες εξετάσεις, να έχουν τη θεραπεία τους. Εδώ στο Ξενώνα να πούμε ότι είναι τα παιδιά που προέρχονται από όλη την Ελλάδα και είναι υποχρεωμένα να μείνουν στην Αθήνα για να υποβληθούν σε θεραπεία στα ογκολογικά της Αθήνας. Προσπαθούμε στο Ξενώνα μας να έχουμε μια πολύ καλή ατμόσφαιρα. Είμαστε όλοι μαζί. Ο ένας γονιός στηρίζει τον άλλον, τα παιδιά παίζουν τα απογεύματα με ένα πρόγραμμα από εθελοντές που έρχονται κάθε απόγευμα και ζωγραφίζουν, τραγουδάνε, παίζουν. Έχουμε γενικά ένα πάρα πολύ καλό κλίμα εδώ στο σπίτι μας. Η λέξη Ξενώνα νομίζω ότι μας αδικεί. Είναι ένα σπίτι. Χάσαμε την γη κάτω από τα πόδια μας στην αρχή. Δεν ξέραμε πώς να τον αντιμετωπίζουμε, αλλά σιγά σιγά βλέποντας και τα άλλα περιστατικά και τους άλλους γονείς και μιλώντας και με τους άλλους γονείς σου δίνουν κουράγιο και επειδή είναι και κάτι που ξεπερνιέται,
νιώθεις καλύτερα, ότι θα το περάσει το παιδί, θα γίνει καλά. Κάνουνε μαθήματα. Έχουμε σχολείο, έχουμε αποσπασμένους εκπαιδευτικούς και έχουμε ένα σχολείο όπως και όλα τα άλλα, τις σχολικές γιορτές μας. Κάνουμε και παρέλαση εδώ έξω στον δρόμο μπροστά. Έχω κοντά μου έναν άνθρωπο τον οποίο τα παιδιά τον συναντούν σχεδόν κάθε μέρα. Τον καθηγητή του, τον κύριο Καπετανάκη. Τι σας λένε, θέλουν να σπουδάσουν, δεν τους ενδιαφέρει τόσο πολύ αυτό? Τους απασχολεί περισσότερο το πρόβλημα υγείας τους? Αυτός είναι ο σκοπός του σχολείου. Να σταματήσουν να ασχολούνται πολύ με το πρόβλημα της υγείας τους και να επαναχτίσουν την ταυτότητα την οποία την έχουν χάσει προσωρινά. Η ταυτότητα που έχουν χάσει προσωρινά είναι η ταυτότητα του μαθητή. Και όσο περισσότερο μαθητής νιώθει, τόσο λιγότερο αισθάνεται άρρωστος. Αυτή η δουλειά που κάνει αυτό το σχολείο εδώ είναι να ξανακάνει τα παιδιά μαθητές. Αυτό που ήταν και πριν νοσήσουν. Τα παιδιά τα ξέρουν όλα, αλλά τα παιδιά έχουν φοβερές δυνάμεις. Τα παιδιά έχουν φοβερές δυνάμεις και να πω ότι και ο άνθρωπος έχει φοβερές δυνάμεις και όταν χρειαστεί τότε δεν ξέρουμε, αλλά βρίσκουμε τη δύναμη σαν γονείς και είμαστε δίπλα από τα παιδιά μας, γιατί μακάρι μην μας δώσει ο Θεός ποτέ όλα αυτά που μπορούμε να αντέξουμε. Αχ, να ξέρεις τη δύναμη μου δίνει η δύναμη σου. Τόσα χρόνια που είστε εδώ, έχετε δει κάτι που σας έχει μείνει χαραγμένο? Υπάρχουν περιπτώσεις που είναι πολύ φορτωμένη μια οικογένεια με πολλά θέματα. Δηλαδή 13 χρονών και μου λέει σε μια στιγμή άστο γιατί έρχεται η μάνα μου και στεναχωριέται. Δεν ήθελα το πει με τη μάνα του για να μην τη στενοχωρεί. Τα παιδιά είναι φοβερά και την άλλη ώρα παίζουν, γελάνε με θαυμαστό τρόπο. Είναι 4. Θα γίνει τώρα 12 του Φεβρουαρίου. Πηγαίνει στον παιδικό σταθμό, μάλιστα χθες μας πήρε η δασκάλα του από τον παιδικό σταθμό και μίλησε με τα παιδιά εκεί πέρα. Συγκινήθηκα κι εγώ γιατί του μιλήσαν όλοι οι συμμαθητές του. Έχει φτιάξει... Έχουμε φτιάξει παρέες, έχουμε τον Γιώργο που είναι ο κολλητός μας. Θα αγωνόμαστε, μετά τα ξαναβρίσκουμε, εντάξει, μια χαρά. Οι γονείς μπορούν να μείνουν εδώ πέρα όσο διάστημα? Εδώ μένει το παιδί και η μητέρα. Πολλές φορές μένει και ο πατέρας αν υπάρχουν ειδικές συνθήκες. Έχετε τη δυνατότητα να φιλοξενήσετε πόσα παιδιά περίπου? 35 παιδιά. 35. Διαβάζουν συνήθως, είναι μελετηρά, θέλουν να σπουδάσουν? Ναι, όλα θέλουν να σπουδάσουν και αυτό το συζητάμε πάρα πολύ συχνά με τα παιδιά. Τι σκέφτονται περισσότερο, πού κλείνουν, τι θέλουν να γίνουν? Η αλήθεια είναι ότι μέσα από αυτή την περιπέτεια πολλοί σκέφτονται μετά την ιατρική. Σε άλλα παιδιά ισχύει το ακριβώς αντίθετο, ότι δεν θέλουν να έχουν σχέση με τον τομέα της υγείας. Με τις Μαριλένα. μητέρες πώς είστε? Είμαστε πολύ καλά μαζί. Επειδή έχουμε όλοι το ίδιο πρόγραμμα, ας το πούμε έτσι, τα οργανώνουμε όλα μαζί. Όταν είναι κάποια μαμά στο νοσοκομείο θα τη βοηθήσει η άλλη μαμά, αν θέλει κάποια ρούχα, κάτι. Δηλαδή βοηθιόμαστε μεταξύ μας οι μαμάδες. Και ψυχολογικά, γιατί Και ψυχολογικά. Η μία θα πει τον πόνο της στην άλλη και έτσι το βγάζεις από μέσα σου. Βοηθάει η μία μαμά την άλλη. Δώσ' μου φωτιά, τη φλόγα μου να ανάψω. Δώσ' μου πνοή, τη σκέψη μου να αλλάξω. Τι σας έχουν πει οι γιατροί, πώς είναι η κατάστασή του? Θα κάνουμε τις θεραπείες μας και όταν ολοκληρωθούν οι θεραπείες θα πάνε όλα καλά. Θα μας στείλει σε ένα φυλάκι εκεί? Όχι. Ντρεπόμαστε. Θα το κάνουμε μαζί. Σαν γέλους που είχα απ' το